Γιάννη Καλμαζίδη, όπως έγινε γνωστό, θα συνεχίσετε και τη νέα σεζόν στην ομάδα του Όφη. Άλλωστε είχατε συμβόλαιο για 2 χρόνια και όπως ενημέρωσε η διοίκηση, έχετε ξεκινήσει ήδη τον σχεδιασμό σιγά σιγά για τη νέα σεζόν. Ναι, είμαστε και οι δύο πλευρές πολύ χαρούμενοι που έχουμε καταφέρει αυτά που έχουμε καταφέρει φέτος, με αρκετές ωραίες στιγμές, περισσότερες ωραίες στιγμές θα έλεγα, και με την πρόκριση στο Final Four κυπέλου και με πολύ καλά παιχνίδια με δυνατούς αντιπάλους και πιστεύουμε ότι μπορούμε να το φτάσουμε ακόμα πιο ψηλά και γι' αυτό προγραμματίζουμε από νωρίς, βλέπουμε για του χρόνου τι κινήσεις μπορούμε να κάνουμε γενικά σαν τμήμα, σαν σύλλογος, αλλά σαν τμήμα και σε έμψυχο υλικό και προσπαθούμε να καθιερωθούμε εδώ σε αυτή τη θέση που είμαστε περίπου τώρα και χρόνο με το χρόνο ας ελπίσουμε ότι θα σκαρφαλώνουμε και πιο ψηλά στη βαθμολογική κατάσταση, αλλά και να μεγαλώσουμε το τμήμα μας εδώ. Είστε ευχαριστημένος από την πρώτη χρονιά? Αγωνιστικά η ομάδα έκανε μεγάλες επιδόσεις, έσπασε ρεκόρ, συμμετείχε στο Final Four του Κυπέλλου Ελλάδος, έχει περάσει στα ημιτελικά του Link Cup, έχει κάνει ρεκόρ νικών, είναι στο γκρουπ διεκδίκησης της 5ης θέσης, έκανε εντυπωσιακά παιχνίδια, ειδικά εδώ στο γήπεδό της. Γενικά ήταν μια πολύ πετυχημένη χρονιά. Για σας όμως πώς ήταν τα πράγματα? Έτσι είναι. Όταν το δούμε καθαρά με ψυχραιμία και μετά από κάποιο μήνα, σίγουρα θα πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι όλοι. Αλλά όπως ξέρουμε όλοι πρέπει να προσπαθούμε για το παραπάνω. Δεν μπορείς να είσαι ικανοποιημένος ή απόλυτα ικανοποιημένος. Πρέπει συνέχεια να ζητάς κάτι παραπάνω και από τους αθλητές αλλά και από την ομάδα. Έτσι μόνο θα βγει και η βελτίωση και η καθιέρωση στη θέση που είσαι. Νομίζω όλοι είμαστε χαρούμενοι, όλοι είμαστε ευχαριστημένοι, αλλά θέλουμε κάτι παραπάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και μακάρι να έχει Όφη και τη νέα σεζόν μια τόσο πετυχημένη πορεία όσο ήταν φέτος. Μακάρι, μακάρι. Πάντα είναι πιο δύσκολο να βρεθείς ψηλά, μάλλον να κρατηθείς ψηλά. Αυτός θα είναι ο στόχος μας. Βλέπουμε ότι και άλλες ομάδες και άλλοι σύλλογοι επενδύουν όλο και περισσότερο. Θα υπάρχει μεγαλύτερος ανταγωνισμός, που θα σημαίνει ότι είναι ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα, αλλά εμείς θα προσπαθήσουμε να είμαστε πάλι πολύ ανταγωνιστικοί.